Σήμερα, αγαπητοί ακροατές, έχω τη χαρά να έχω εδώ μαζί μου στο στούντιο της ΕΡΤ Πύργου έναν πολύ δραστήριο άνθρωπο, το δάσκαλο, τον Χρήστο Παπανδρέου. Γεια σου, Χρήστο, καλώς ήρθες. Να είστε καλά, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Μπορώ να σου μιλάω στον ελληνικό γιατί είμαστε και φίλοι, σε γνωρίζω αρκετά χρόνια. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε, αγαπητοί ακροατές, για την ανοιχτή και εξαποστάσεως εκπαίδευση στα πλαίσια της διαβίου μάθησης. Εδώ ο Χρήστος Παπανδρέου είναι δάσκαλος, μεταπτυχιακός, τελειόφοιτος μεταπτυχιακός φοιτητής στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου, οπότε έχει γνώσεις να μας πει για όλα αυτά που θέλουμε σήμερα να μάθουμε. Χρήστο, να ξεκινήσουμε από τον όρο της διαβίου μάθησης. Σε τι ακριβώς αναφέρεται και ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της? Υπάρχει μια μεγάλη παράδοση σε αυτό. Ακόμα και από την αρχαιότητα οι προγονείς μας, ο Αριστοτέλης το μετά τα φυσικά, με το πάντες άνθρωποι φύση του ιδέν εωρέγονται, δηλαδή ο άνθρωπος σε όλη του τη ζωή του έχει τη φυσική περιέργεια να μαθαίνει. Το Γυράσκο αεί διδασκόμενος από τον Σόλωνα. Και φτάνουμε σήμερα στα όρια της Ευρώπης με το κείμενο «Ποτέ δεν είναι αργά για μάθηση». Δηλαδή είναι μια μόνιμη διαδικασία που συντροφεύει τον άνθρωπο σε όλη του τη ζωή, στο να αποκτάει γνώσεις, να τις επικαιροποιεί. Βέβαια τα τελευταία χρόνια δεν ξέρω αν έχει σχέση το ότι πρέπει εμείς οι ενήλικες να έχουμε συνεχή εκπαίδευση για να είμαστε καλύτεροι στη δουλειά μας. Έχει έρθει αυτή η ανοιχτή και εξαποστάσεως εκπαίδευση. Εσύ πιστεύεις, Χρήστο, ότι βοηθάει έναν ενήλικα αυτή η εκπαίδευση από απόσταση? Βοηθάει γιατί του ανοίγει νέους ορίζοντες, του δίνει νέες ευκαιρίες και μάλιστα αν δούμε προσεκτικά τον όρο ανοιχτή και εξαποστάσεως, περιέχει δύο χαρακτηριστικά. Το ανοιχτή που είναι η φιλοσοφία και το εξαποστάσεως που είναι το εργαλείο, η μεθοδολογία του. Το ανοιχτή δηλαδή είναι η ανοιχτοσύνη, η δημοκρατικότητα και τα νέα παράθυρα στη μάθηση που μπορεί να δίνει σε έναν ενήλικα ή σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είχε ευκαιρίες προηγούμενες να πραγματοποιήσει κάποια φιλοδοξία του σε θέμα μάθησης, σε θέματα σπουδών. Κάποιους χωροχρονικούς περιορισμούς, κοινωνικά, οικονομικά θέματα, περιοχές στις οποίες μπορεί να υπάρχει πόλεμος, να είναι το καθεστώς τέτοιο, ώστε να υπάρχουν φιλετικές διακρίσεις. Οπότε για κάποιους ανθρώπους είναι δύσκολο να σπουδάσουν και να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους ως προς το κομμάτι γνώση και μόρφωση. Παλαιότερα, να μιλήσουμε για το οικονομικό κομμάτι, επειδή το ανέφερες, ήταν πιο δύσκολα οικονομικά στο να σπουδάσεις σε μια τέτοια εκπαίδευση? Σήμερα έχουν πέσει οι τιμές λόγω και της οικονομικής κρίσης. Δηλαδή είναι πιο εύκολο για έναν ενήλικα να σπουδάζει αυτή τη στιγμή σε μια τέτοια εκπαίδευση, ή παλιότερα ήταν λίγο περισσότερο πιο δύσκολο οικονομικά, έτσι, όσον αφορά την οικονομική άποψη? Ναι, δεδομένης της οικονομικής κατάστασης και των καινούριων στοιχείων που έχουν προκύψει, ναι, φυσικά τα δίδακτρα έχουν πέσει σε αυτού του είδους τις σπουδές. Η ευκολία βέβαια έγκυται σε άλλα γεγονότα. Ότι είναι ευκολότερες αυτές τις σπουδές γιατί σου δίνουν τη δυνατότητα να χειριστείς εσύ το χρόνο σου. Και το δηλαδή ρυθμό. Εσύ φτιάχνεις το ωράριό σου, πόσο θα διαβάζεις. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς, και αυτό είναι μία από τις επιτυχίες, από τα επιτυχή στοιχεία της ανοιχτής εκπαίδευσης. Ότι μπορεί το άτομο το οποίο βρίσκεται σε αυτή τη διαδικασία να καθορίζει το χρόνο, τον τόπο μάθησης, το ρυθμό μάθησης κυρίως, και το μαθησιακό του στυλ. Εκμεταλλεύεται τον τρόπο με τον οποίο ο καθένας θέλει να μαθαίνει και μπορεί να μαθαίνει. Αυτό εκμεταλλεύεται και η μεθοδολογία της, που είναι και αυτή προσαρμοσμένη σε αυτό το στοιχείο. Ναι, και έχουμε αρκετά πανεπιστήμια πλέον που είναι ανοιχτά. Εκτός από την Ελλάδα είναι και στην Κύπρο. Όπως είπα, είσαι τελειόφοιτος μεταπτυχιακός φοιτητής στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Γιατί επέλεξες αυτό το πανεπιστήμιο? Πώς έγινε η επιλογή σου? Προσωπικά είχα ξεκινήσει στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Κάποιοι δικοί μου λόγοι, κάποιες συγκυρίες δεν μου επέτρεψαν να συνεχίσω. Η ανοιχτότητα όμως της εκπαίδευσης αυτής επιτρέπει να μεταπηδήσω σε ένα άλλο εκπαιδευτικό ίδρυμα, πάλι ανοιχτής και εξαποστάσεως εκπαίδευσης, να εκμεταλλευτώ κάποια credits τα οποία δίδονται σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί στην ανοιχτή εκπαίδευση υπάρχει και το στοιχείο της μετρησιμότητας. Δηλαδή, τίποτα δεν πηγαίνει χαμένο, ακριβώς επειδή είναι και προγραμματισμένη μάθηση. Μπορείς κατά κάποιο τρόπο να αποθηκεύεις
τις μονάδες, τον κόπο, το μαθησιακό σου, ο οποίος είναι μετρήσιμος, φυσικά με κάποια στάνταρ τα οποία θέτουν τα ιδρύματα αυτά, και μπορείς να συνεχίσεις, να διακόψεις, να συνεχίσεις αργότερα. Όποτε εσύ επιθυμείς, πάλι με το ρυθμό και το χρονισμό που εσύ επιθυμείς να συνεχίσεις. Είναι θετικό πάντως, είναι ένα θετικό κομμάτι στη ζωή των ενηλίκων, οι οποίοι μπορούν να καθορίσουν. Εσύ το πιστεύεις ότι είναι άκρος αναγκαία κάποιος για τα σημερινά εργασιακά δεδομένα να είναι φοιτητής, είτε μεταπτυχιακά να κάνει, είτε να πάρει μια εκπαίδευση, να πάρει ένα πτυχίο από αυτή την μορφή της εκπαίδευσης? Μην το δένουμε μόνο με το κομμάτι των μεταπτυχιακών, και των προπτυχιακών. Και μάλιστα υπάρχει ένα δέσιμο τώρα με τον Εθνικό Φορέα Πιστοποίησης, τον ΕΟΠΕΠ, είναι το πρώην ΕΚΕΠΗΣ και κάποιοι άλλοι φορείς οι οποίοι έχουν ενσωματωθεί, με τη Γενική Γραμματεία Διαβίου Μάθησης και Νέας Γενιάς, η οποία δίνει μια ιδιαίτερη, τέλος πάντων, έμφαση στον τρόπο που πιστοποιούνται τα προσόντα. Οτιδήποτε δηλαδή μπορεί να πιστοποιηθεί και να μετρηθεί. Βεβαίως προσφέρει πολλά προσόντα βάσει ποιοτικών χαρακτηριστικών, έτσι ώστε να ενισχύσει και ο εργαζόμενος τη θέση του στην αγορά εργασίας. Γιατί πλέον το ζητάνε αυτό, έτσι. Ακριβώς. Το βλέπουμε καθημερινά. Σου ζητάνε και κάτι καινούριο μέσα στην εργασία σου. Και γίνονται προσπάθειες. Κάποιες εκπαιδεύσεις, έτσι. Ακριβώς. Εκπαιδεύσεις, σχολεία. Και εσύ σαν δάσκαλος το έχεις δει τα τελευταία χρόνια, πόσο σας ζητάνε και σας πλέον, πόση εκπαίδευση διαφορετική, πόσα καινούργια χαρτιά δηλαδή να έχετε κι εσείς. Όχι μόνο για τα μετρήσιμα προσόντα που και αυτά κάποιος τα υπολογίζει, φυσικά είναι για το κομμάτι της, αυτό που είπατε και εσείς στην αρχή, της διαβίου μάθησης, να βελτιώνεται ο δάσκαλος, να βελτιώνει τις δεξιότητές του για να μπορεί να προσφέρει και περισσότερα πράγματα στα παιδιά, στο σχολικό περιβάλλον, και όλα αυτά υπάρχει μια ανταποδοτικότητα, όλα αυτά καταλήγουν, είναι μια δεξαμενή η οποία και αυτή με τη σειρά της καταλήγει στην κοινωνία. Ίσως γι' αυτό και αλλάζει και το εκπαιδευτικό σύστημα συνεχόμενα, γιατί δάσκαλοι έχετε μια συνεχής ενημέρωση πάνω σε θέματα εκπαιδευτικά, δηλαδή παίρνετε χαρτιά, σπουδάζετε. Μήπως αυτό οφείλεται και ότι αλλάζει και το εκπαιδευτικό σύστημα, δηλαδή ότι βλέπουμε χρονιά με τη χρονιά, στα δημοτικά τουλάχιστον, άλλα πράγματα. Βέβαια αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση τώρα. Ανοίγω ένα άλλο κεφάλαιο. Ανοίγεται ένα άλλο κεφάλαιο, αλλά η αλλαγή στην παιδεία πάντα είναι συνισταμένη και κοινωνικών και οικονομικών παραγόντων. Είναι αποφάσεις της ηγεσίας, είναι αποφάσεις της εκάστοτε ηγεσίας, και από εκεί πέρα και τα αιτήματα της κοινωνίας, τα οποία πρέπει να βρίσκουν ανανέωση και υλοποίηση κάποια από αυτά και μέσα στο σχολείο. Τον πολίτη που θέλουμε να διαμορφώσουμε, τις γνώσεις που πρέπει να πάρει, τις στάσεις για τη ζωή που πρέπει να αποκτήσει. Όλα αυτά φιλτράρονται και μέσα στο σχολείο. Θέλω να μου πεις, Χρήστο, πόσο εσένα σε έχει βοηθήσει αυτή η εκπαίδευση που παίρνεις αυτή τη στιγμή, και πώς αισθάνεσαι έτσι όταν θα τελειώσεις και θα πάρεις και αυτό το συν πτυχίο? Φυσικά έχει ανοίξει νέους ορίζοντες, νέα ενδιαφέροντα, καλλιεργούνται δεξιότητες οι οποίες ενδεχομένως ή πράγματα τα οποία είχαν μείνει πιο πίσω και βρήκαν τώρα την ευκαιρία να υλοποιηθούν και να πραγματοποιηθούν. Τώρα είσαι και ένας άνθρωπος εκτός από τις σπουδές που κάνεις και άλλα πράγματα, ταξίδια. Έχεις πάει και στην Ευρωπαϊκή NASA. Ναι, γιατί πολλής λόγος έχει γίνει τον τελευταίο καιρό με τον Υπουργό που είπε ότι πρέπει να κατατεθεί νομοσχέδιο για την ίδρυση της Ελληνικής Διαστημικής Υπηρεσίας. Αφού λοιπόν έχεις ταξιδέψει μέχρι την Ευρωπαϊκή NASA, θέλω να μου πεις την εμπειρία σου. Ναι, όντως τις τελευταίες μέρες υπήρχε ένα θέμα. Έγινε πολύ δώρος με αυτό. Δώρος υπήρξε και, έτσι, και από ψυχαγωγικές ή σατυρικές εκπομπές στο σχολιαστή. Βέβαια, πέρα από την πρώτη εντύπωση η οποία δημιουργείται, υπάρχει υπόβαθρο. Βέβαια θα δανειστώ εδώ πέρα τις απόψεις του κυρίου Σιμόπουλου, του Διονύση Σιμόπουλου, του συντοπίτη μας, ο οποίος είναι και ο επίτιμος, τέλος πάντων, διευθυντής του πλανηταρίου στο Ευγενίδιο Ίδρυμα, και από τον οποίο όλοι μας έχουμε ωφεληθεί. Οπότε εδώ θα μου επιτρέψετε να παραθέσω τις απόψεις του.
Δίδονται πολλά χρήματα και από τη χώρα μας, η οποία επίσημα είναι από το 2004 μέλος της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Ένωσης, του οργανισμού αυτού, από το 2004, και δίνονται αρκετά χρήματα ως συμμετοχή, τα οποία έρχονται και αυτά πίσω ανταποδοτικά προς τους εκπαιδευτικούς, προς τους επιστήμονες, οι οποίοι μπορούν να συμμετέχουν σε διάφορα τέτοια προγράμματα. Όπως και εγώ με ένα τέτοιο πρόγραμμα βρέθηκα στην Ευρωπαϊκή NASA. Ακριβώς, για κάποια σεμινάρια και για ενημέρωση πάνω στις φυσικές επιστήμες και στον τρόπο με τον οποίο διδάσκονται και μπορούν να διδάσκονται ακόμα καλύτερα στους μαθητές μας. Αν λάβουμε υπόψη μας το λάδι, έτσι, που είναι το εθνικό μας, ένα από τα εθνικά μας προϊόντα, εκτός από τον τουρισμό φυσικά, όταν με την παρέμβαση του κράτους σε μια καλή του χρονιά, όπως και ο ίδιος σχολιάζει, σου φέρνει γύρω στα 600 εκατομμύρια ευρώ ως κέρδος, ως απόδοση, αυτού του τύπου οι δραστηριότητες οι διαστημικές, γιατί και η χώρα μας εξάγει τέτοιου είδους τεχνογνωσία και δραστηριότητα και προϊόν, με την εταιρεία SI Cluster όπως ονομάζεται, και υπάρχουν τέτοιες εταιρείες γύρω στις 25 στη χώρα μας. Αυτό υπάρχουν 25 εταιρείες. Πραγματικά δεν το γνωρίζαμε. Με μηχανικούς, με επιστήμονες, με τεχνογνωσία η οποία εξάγεται, μπορεί να σου αποφέρει, χωρίς να υπάρχει αυτή τέλος πάντων η πολιτική ή ξέρω εγώ η υποστήριξη, γύρω στα 150 με 200 εκατομμύρια δολάρια. Οπότε έρχονται δηλαδή χρήματα στη χώρα μας. Άρα δεν είναι γελίο αυτό όλο το πράγμα που το έχουμε παρουσιάσει. Το έχουν παρουσιάσει κάποιοι ως γελιότητα. Ακριβώς. Η προσπάθεια αυτή έρχεται είναι κάτι το οποίο έρχεται για να κερδίσει η χώρα μας, για να πάρει κάτι η χώρα μας, όχι μόνο να δώσει. Και μάλιστα σε μια εποχή που γι' αυτό και φαντάζει στο πρώτο άκουσμα παράδοξο ότι ενώ δεν έχουμε την απαιτούμενη χρηματοδότηση για την υγεία, που είναι ένα κομμάτι το οποίο πονάει, ή για την παιδεία, ξαφνικά ακούμε έτσι κάτι έτσι απόκοσμο, κάτι τελείως παράλογο για τα ελληνικά δεδομένα, τα όρια της φαντασίας, όμως έρχεται κάτι να προσφέρει. Αρκεί να υπάρξει μια κοινή πολιτική, μια ενιαία πολιτική, και κυρίως ο Έλληνας να πιστέψει στον εαυτό του, να αποκτήσει την αυτοπεποίθησή του ξανά και στο κομμάτι αυτό. Όντως ήταν όμως μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Μάλιστα εκείνες τις μέρες υπήρχε και η αποστολή Σκιαπαρέλη, μια διαστημοσυσκευή η οποία φιλοδοξούσε να γίνει η δεύτερη διαστημοσυσκευή στην εξερεύνηση του πλανήτη Άρη. Ήδη η Curiosity ήδη βρίσκεται από την πλευρά της NASA. Οπότε εκείνες τις μέρες έγινε η προσεδάφιση, αλλά με ανεπιτυχή τρόπο για κάποιες λεπτομέρειες. Οπότε δεν υπήρχε το 100% της επιτυχίας. Και στρέφονται τώρα σε καινούριους σχεδιασμούς, αλλά το παρακολουθούσαμε το συγκεκριμένο, επειδή ήταν ακριβώς εκείνες οι μέρες εκεί, το παρακολουθούσαμε από κοντά. Και μάλιστα είδαμε και τη συσκευή Σκιαπαρέλη δίπλα μας. Υπήρχε ήδη σε ομοίωμα. Σε ομοίωμα. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε μια πολύ έτσι εμπειρία που θα σου μείνει, Χρήστο, έτσι, στα δεδομένα σου η οποία καλείται πλέον να βρει κάποια εφαρμογή κάποια στιγμή, έτσι, από όλες αυτές τις παραστάσεις, να βρουν και κάποια εφαρμογή στην τάξη και στο σχολικό χώρο, με πειράματα ανανεωμένα, με ανανεωμένη φιλοσοφία και φρέσκες ιδέες. Πώς βλέπεις λίγο τα δημοτικά σχολεία στην Ηλία? Λοιπόν, για να μου πεις λίγο. Πολύ καλές προσπάθειες από τους διευθυντές, από τους δασκάλους που πραγματικά δίνουν την ψυχή τους καθημερινά σε αυτόν τον αγώνα για να μορφώσουν και να διαπαιδαγωγήσουν τα παιδιά, γιατί βέβαια οι γνώσεις έρχονται από παντού σήμερα. Εξακολουθεί όμως να υπάρχει ο κοινωνικοποιητικός παράγοντας, και σε αυτόν εμένει το σχολείο. Οι διευθυντές κάνουν τα μέγιστα για να λειτουργούν σωστά, και έτσι γονείς και μαθητές να μένουν ικανοποιημένοι από την προσφορά του σχολείου. Όχι, λειτουργούν ικανοποιητικά γιατί προσπαθούν να στελεχώνονται και τα σχολεία, και με υλικοτεχνικό εξοπλισμό και μέσα από διάφορα προγράμματα. Και παρά την οικονομική κρίση που υπάρχει, ο Έλληνας δάσκαλος και η Ελληνίδα δασκάλα δεν το βάζουν κάτω. Αναπτύσσουν ωραίες δράσεις, πραγματικά όμορφες δράσεις. Και τις βλέπουμε και στη δημοσιότητα, έτσι, διάφορα πειράματα που κάνουν τα παιδιά, διάφορες εργασίες. Ενημερώσεις για το διαδίκτυο, για το ασφαλές διαδίκτυο. Ναι, το βλέπουμε καθημερινά δηλαδή. Για κοινωνικά θέματα, για τις σχέσεις των μαθητών μεταξύ τους, της κοινωνίας, της τοπικής κοινωνίας ή της ευρύτερης κοινωνίας, της ενσωμάτωσης των ανθρώπων. Έτσι. Έχουμε και το θέμα με τους πρόσφυγες, οι οποίοι ένα μεγάλο έτσι θέμα που έχει ανοίξει. Να ενσωματωθούν και αυτοί σαν χώρα υποδοχής,
με τις αδυναμίες που έχουμε κι εμείς, γιατί και εμείς έχουμε τα θέματά μας σαν λαός. Ναι. Όμως γίνονται φιλότιμες προσπάθειες και αυτό πρέπει να αναγνωριστεί από την κοινωνία στο πρόσωπο του δασκάλου και της δασκάλας. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς, ότι οι δάσκαλοι πραγματικά προσπαθούν πάρα πολύ και το βλέπουμε από το νηπιαγωγείο, έτσι το τι γίνεται τη δουλειά, μέχρι και στα τελικά χρόνια του δημοτικού. Χρήστο, εγώ δεν έχω κάτι άλλο να σε ρωτήσω. Νομίζω ότι είπαμε κάποια πολύ σημαντικά πράγματα. Δεν ξέρω αν εσύ θες κάτι να πεις έτσι σαν μήνυμα σε αυτούς που μας ακούνε, στους ακροατές μας. Να σας ευχαριστήσω καταρχάς για την φιλοξενία σας. Νομίζω τα είπαμε τα περισσότερα. Έτσι, το μήνυμα βγαίνει προς τα έξω της σημασίας του σχολείου και την αγκαλιά που πρέπει η κοινωνία να δείχνει στο δάσκαλο και στη δασκάλα, γιατί πολλές φορές αμφισβητούμαστε κι εμείς. Είναι έτσι και ο κόσμος έχει τα παραπονά του λόγω της οικονομικής κυρίως κατάστασης, οπότε θα πρέπει ο χώρος του σχολείου να είναι ένας χώρος που να δίνει αισιοδοξία, έτσι, και να εξακολουθεί να καλλιεργεί την ελπίδα προς τα έξω, το οποίο πρέπει να μεταβιβάζεται και στην ευρύτερη κοινωνία. Έτσι ακριβώς, και με αυτό το πολύ σημαντικό μήνυμα που μας αφήνεις, να σε ευχαριστήσω και εγώ που βρέθηκε σήμερα εδώ στο στούντιο της ΕΦ Πύργου. Να είσαι καλά, Χρήστο. Να είσαι καλά.